Καλώς ήρθατε στην οικογένεια του YouTube για τον στοικισμό. Ας μιλήσουμε ανοιχτά. Υπάρχει ένα κομμάτι της οικειότητας που συχνά παρεξηγείται ή παραβλέπεται, το να ικανοποιείς την σύντροφό σου με το στόμα. Σήμερα εμβαθύνουμε στην ψυχολογία των ανδρών που κάνουν στοματικό σεξ στις γυναίκες. Γιατί μερικοί άνδρες το λατρεύουν, ενώ άλλοι το αποφεύγουν. Τι αποκαλύπτει αυτό για την αυτοπεποίθηση, τη σύνδεση και την νοοτροπία τους. Αν σας έχει απασχολήσει ποτέ τι σκέφτεται ένας άνδρας εκείνες τις στιγμές ή γιατί κάποιοι διστάζουν να προχωρήσουν σε αυτό το βήμα, συνεχίστε να διαβάζετε. Η ευχαρίστηση από το να προσφέρεις ευχαρίστηση. Πολλοί άνδρες απολαμβάνουν το στοματικό σεξ επειδή πραγματικά αισθάνονται περήφανοι που κάνουν τον σύντροφό τους να νιώθει όμορφα. Είναι μια πράξη προσφοράς, όχι λήψης, που δημιουργεί μια ισχυρή αίσθηση ικανοποίησης και οικειότητας. Το να βλέπουν τον σύντροφό τους διεγερμένο ή να φτάνει σε οργασμό μπορεί να τους δώσει μεγάλη αυτοπεποίθηση, ενισχύοντας την αίσθηση της σεξουαλικής τους ικανότητας και εμβαθύνοντας τη σύνδεση. Δεύτερη συναισθηματική σύνδεση. Το στοματικό σεξ μπορεί να είναι απίστευτα οικείο λόγω της φυσικής εγκύτητας και της ευαλωτότητας που απαιτεί. Οι άνδρες που το αγκαλιάζουν το βλέπουν ως έναν τρόπο να δείξουν αγάπη, φροντίδα και επιθυμία, μια βαθιά συναισθηματική πράξη που ξεπερνά τη σωματική ευχαρίστηση. Τρίτη εξερεύνηση και περιέργεια. Για κάποιους άνδρες, το στοματικό σεξ είναι μια πράξη εξερεύνησης και εκτίμησης της μοναδικότητας του σώματος του συντρόφου τους. Είναι μια έκφραση θαυμασμού και περιέργειας για το γυναικείο σώμα. Τέταρτη δύναμη και δυναμική. Υπάρχει συχνά ένα στοιχείο δύναμης σε αυτήν την πράξη. Παρόλο που μπορεί να φαίνεται υποτακτικό, το να εστιάζεις εξ ολοκλήρου στο σύντροφό σου κάνει πολλούς άνδρες να νιώθουν ενδυναμωμένοι, καθώς έχουν τη δυνατότητα να ελέγχουν και να ενισχύουν την ευχαρίστηση του άλλου. Πέμπτη υπέρβαση ανασφαλιών. Οι άνδρες που απολαμβάνουν το στοματικό σεξ τείνουν να είναι ασφαλείς με τον εαυτό τους και τη σχέση τους. Αγκαλιάζουν την οικειότητα και την ευαλωτότητα. Ωστόσο, δεν ξεκινούν όλοι από αυτό το σημείο. Μερικοί άνδρες ανησυχούν μήπως κάνουν κάτι λάθος για θέματα υγιεινής ή για το αν ο σύντροφός τους θα το απολαύσει πραγματικά. Αυτές οι ανησυχίες μπορεί να δημιουργήσουν εμπόδια, αλλά η αντιμετώπιση τους είναι ένα μεγάλο βήμα προς τα εμπρός. Γιατί κάποιοι άνδρες το αποφεύγουν. Δεν αγκαλιάζουν όλοι οι άνδρες την ιδέα του στοματικού σεξ. Ο φόβος της κριτικής και οι ανασφάλειες συχνά παίζουν ρόλο. Κάποιοι ανησυχούν για την τεχνική ή την απόδοσή τους, φοβούμενοι μήπως απογοητεύσουν τον σύντροφό τους. Επιπλέον, κοινωνικά στερεότυπα μπορεί να διαστρεβλώσουν τις αντιλήψεις. Η μη ρεαλιστική προσδοκία ότι οι γυναίκες πρέπει να μυρίζουν και να έχουν γεύση σαν φρούτο σαλάτα ή ανθισμένο λιβάδι μπορεί να οδηγήσει τους άνδρες να αποφεύγουν αυτήν την πράξη, που αποτελεί έναν από τους πιο οικείους τρόπους σύνδεσης. Η μεγάλη εικόνα, η οικειότητα, αφορά τη σύνδεση, την ευαλωτότητα και την εμπιστοσύνη. Οι άνδρες που αγκαλιάζουν κάθε μέρος του συντρόφου τους, το σώμα, το μυαλό και ναι, ακόμη και τα πιο προσωπικά μέρη, χτίζουν πιο δυνατές, βαθιές σχέσεις. Αν είστε έτοιμοι να εξελίξετε τη σχέση σας, ξεκινήστε με κατανόηση και επικοινωνία. Θυμηθείτε, δεν αφορά μόνο την πράξη, αλλά και ό,τι αντιπροσωπεύει. Φροντίδα, επιθυμία και σεβασμό. Για περισσότερες καθημερινές γνώσεις, εγγραφείτε στο κανάλι, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις και μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και να μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια. Ας συνεχίσουμε τη συζήτηση και θα σας δω στο επόμενο βίντεο.